Καλησπέρα σε όλους σας. Εκ μέρους της ΕΠΟΦΕΚ να ευχαριστήσουμε καταρχάς την Ορθόδοξο Ακαδημία που μας παραχώρησε το συγκεκριμένο χώρο, ο οποίος έχει ιδιαίτερη σημασία και για τον ρόλο της ΕΠΟΦΕΚ, καθώς εδώ πέρα ήταν η ιδρυτική μας συνάντηση και πάντα βρισκόμενοι σε αυτό το χώρο νιώθουμε ιδιαίτερη ζεστασιά και ξεχωριστή φιλοξενία. Σας ευχαριστούμε, κύριε Ζορμά. Να ευχαριστήσουμε τους παρευρισκόμενους εκπρόσωπους της Περιφέρειας, τον κύριο Σημαδηράκη, τον κύριο Καταξάκη. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας. Τον κύριο Αντιδήμαρχο, τον Βασίλη τον Βλαβεδάκη, την κυρία Φατάκη, εκπροσώπους του Δήμου. Και όλους εσάς, εκπροσώπους φορέων, εκπροσώπους πολιτιστικών συλλόγων, που παρευρίσκεστε απόψε. Και πάνω απ' όλα να ευχαριστήσουμε θερμά την κυρία Δεδούση, η οποία θα μας ενημερώσει για το πρόγραμμα Εράσμους και για τα προγράμματα που έχουν να κάνουν με την νεότητα, τις ανταλλαγές νεολαίας στην Ευρώπη. Πιστεύω ότι η απόψινή βραδιά έχει ιδιαίτερη σημασία. Βρισκόμαστε σε μια εποχή που οι ανταλλαγές ιδεών, απόψεων, πολιτιστικών στοιχείων και γενικότερα όλων αυτών των δεδομένων που ξεχωρίζουν ένα λαό είναι πλέον σε μια κατάσταση αλληλεπίδρασης. Παίρνουμε και δίνουμε. Εμείς σαν Έλληνες θεωρώ ότι έχουμε να δώσουμε αρκετά πράγματα και δώσαμε πάντα και θα δίνουμε όσο μπορούμε στην Ευρώπη και πιστεύω ότι η απόψινή βραδιά έχει να μας δώσει αρκετά έτσι ώστε να ενημερωθούμε σωστά για το πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτά που δικαιούμαστε και σαν Ευρωπαίοι πολίτες. Ευχαριστούμε θερμά και ελπίζω η απόψινή βραδιά να έχει ιδιαίτερη βαρύτητα για όλους μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Κουμή και χαιρόμαστε που ανάμεσα στην σημερινή απόψινή μας βραδιά είναι και οι άνθρωποι της τοπικής κοινωνίας και από την περιφέρεια και από την τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν ξέρω, κύριε Σημαντηράκη, θα θέλατε κάτι να πείτε τώρα. Στο τέλος, πώς νιώθετε, την δήμαρχος της Άμμου, μήπως... Ένα σύντομο, κύριε Να ευχαριστήσω και εγώ τόσο για την πρόσκληση, όσο και για την πρωτοβουλία και για την υποδοχή, την πάντα φιλόξενη της Ορθόδοξου Ακαδημίας του κ. Ζορμπά. Έχει νομίζω ξεχωριστή σημασία παρατηρώντας την εξέλιξη και του εγχειρήματος, του ίσως του σημαντικότερου εγχειρήματος που πραγματοποιήθηκε ποτέ στη Γυραιά Ήπειρο, την προσπάθεια ολοκλήρωσης της, να δούμε και τι εργαλεία μας παρέχει στα πλαίσια αυτά της κινητικότητας, όπως ανέφερε και ο κ. Ελευθέρης Κουνής. Είναι χαρακτηριστικό της πραγματοποίησης, νομίζω, ότι τόσο η μεταφορά και η μετακίνηση φυσικού κεφαλαίου, όσο κυρίως η μεταφορά και ουσιαστικά η μετακίνηση ανθρωπίνου κεφαλαίου, γιατί περί αυτού μιλάμε ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια. Και νομίζω ότι το πρόγραμμα Εράσμους είναι ακριβώς αυτό. Πώς δηλαδή το ανθρώπινο κεφάλαιο αποκτά μια διευκόλυνση στη μετακίνησή του, στην πρόσβασή του σε νέες κοινωνίες, σε διαφορετικές κοινωνίες, σε διαφορετικές αγορές, αν θέλετε, πάντα όμως με σκοπό, ειδικά στα πλαίσια του εγχειρήματος της ολοκλήρωσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όλο αυτό να δημιουργήσει μια όσμωση πολιτισμών, μια όσμωση αντιλήψεων, μια όσμωση κουλτούρας και παιδείας. Νομίζω ότι ο κάθε νέος έχει κάποιες ιστορίες να διηγηθεί για το πρόγραμμα Εράσμους, είτε προσωπικές είτε από το στενό του περιβάλλον, κυρίως από συμμετητές του ενδεχομένως. Έτυχε να έχουν τέτοιες παραστάσεις και είδα από κοντά ότι τα παιδιά που συμμετείχαν στο πρόγραμμα Εράσμους επέστρεφαν πάντα έχοντας αποκομίσει πολύ σημαντικά στοιχεία. Επέστρεφαν έχοντας καινούργια βιώματα διαφορετικά, αντιμετώπιζαν διαφορετικά τόσο το εξωτερικό, όσο και την ίδια τη χώρα τους μετά από αυτό το ταξίδι. Και αυτή η επίδραση νομίζω ότι είναι από τις σημαντικότερες επιδράσεις που χαρίζουν προγράμματα οργανωμένα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί το Εράσμους έχει πλέον επεκταθεί. Αν δεν κάνω λάθος, όπως μιλήσαμε και λίγο έξω, αναφερόμαστε πλέον στο Erasmus Plus, που σημαίνει ότι υπάρχει μια έντονη κατεύθυνση, μια έντονη διάθεση
από την Ευρωπαϊκή Ένωση να ενισχύσει ακριβώς αυτό το πράγμα. Όχι μόνο τους φοιτητές και τις σπουδάζουσες νεολαία, αλλά το σύνολο, μπορούμε να πούμε, του πιο δυναμικού στοιχείου μας, το σύνολο των νέων, το σύνολο των εργαζομένων και το σύνολο, εν πάση περιπτώσει, του παραγωγικού δυναμικού. Οπότε έχει εξαιρετική σημασία ότι αυτή η συζήτηση, και ευχαριστούμε και την παρουσιάστρια των προτέρων, βοηθάει ακριβώς στο να εμπεδώσουμε και να εμβαθύνουμε την ολοκλήρωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και σύμφωνα και με αυτή τον σκοπό, η Περιφέρεια δεν έχει παρά να συγχαρεί την πρωτοβουλία και να ακούσει με ενδιαφέρον τα όσα έχετε να μας πείτε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Περιφερειάρχη, ο οποίος πραγματικά έθεσε τον προβληματισμό και στη σωστή του βάση για το θέμα της παιδείας και του πολιτισμού. Επιτρέψτε μου να συμπληρώσω και εγώ στα όσα είπε ως συνέχεια και μάλιστα με την προσωπική μου εμπειρία στη μόνιμη ηλικία της προσωπίας του Διπλωματικού Σώμα για 6 ολόκληρα χρόνια, ειδικά για θέματα εκπαίδευσης. Νομίζω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να τη δούμε πρώτα απ' όλα πέρα από αυτό το οποίο ονομάζονται προγράμματα και χρηματοδότηση και ενίσχυση και οτιδήποτε κοινή αγροτική πολιτική και οτιδήποτε άλλο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πάνω απ' όλα είναι μια ιδέα πολύ σημαντική, η οποία μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο κατάφερε να ενώσει τους ανθρώπους, να τους μεταφέρει αξίες, συνεργασίες, ειρήνης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει τελειώσει ποτέ, κανείς δεν ξέρει πού θα τελειώσει και προς τα πού θα κατευθυνθεί, αλλά αυτό το οποίο στην πορεία της καθορίζεται από τους πολίτες της. Το θέμα είναι ότι εδώ πρέπει να πούμε και αλήθειες, ότι και η Ελλάδα και πολλές άλλες χώρες, οι πολίτες δεν έχουν πλέον τόσο πολύ εμπιστοσύνη όσο στο ξεκίνημά της. Και αυτό φαίνεται και από τη συμμετοχή μας στις τελευταίες εκλογές για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αλληλεγγύη, πάνω απ' όλα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αξίες οι οποίες έχουν καταγραφεί στη συνθήκη της Λισαβόνας, τελευταία. Είναι αξίες όπου περιγράφονται αναλυτικά στο προήμιο της συνθήκης. Υπάρχουν πολύ σημαντικά πράγματα τα οποία δεν τα έχουμε πολύ αξιοποιήσει, όπως παραδείγματος χάρη την πρωτοβουλία των πολιτών, όπου δίδει ακριβώς αυτή τη δυνατότητα με 1 εκατομμύριο υπογραφές σε 7 ευρωπαϊκές χώρες, στο σύνολο των 28, να μπορούν να αλλάξουν την πολιτική σε προγράμματα τα οποία οι πολίτες πιστεύουν ότι δεν είναι ωφέλιμα. Για εμάς τουλάχιστον που ασχολούμαστε και με τα εκκλησιαστικά, το άρθρο 17 της Συνθήκης της Λισαβόνας για πρώτη φορά επίσημα θεσμοθετεί τον διάλογο ανάμεσα στα ευρωπαϊκά θεσμικά όργανα και τις θρησκευτικές κοινότητες, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και βέβαια το σύνολο, η αρχή της επικουρικότητας, που όπως είπε ο κύριος Σηματηράκης και ο κύριος Κουμής, κανείς δεν μας επιβάλλει να αλλάξουμε την ταυτότητά μας. Η ταυτότητά μας πρέπει να παραμείνει καθόλου ελληνική, αλλά με ευρωπαϊκή διάσταση. Όπως θα πρέπει κάποια στιγμή να μάθουμε να σκεφτόμαστε ευρωπαϊκά και να δρούμε τοπικά. Όλη αυτή η προβληματική νομίζω ότι θα αναλυθεί μέσα από την συνέχεια της πρωτοβουλίας που πήραν σύλλογοι για την ενημέρωση του προγράμματος Erasmus+. Ακόμα δύο σκέψεις και να κλείσω εγώ. Από την πλευρά της Ορθοδόξου Ακαδημίας Κρήτης, επειδή μας ενδιαφέρει πάρα πολύ και στηρίζουμε αυτόν τον ευρωπαϊκό πυλώνα στην τοπική κοινωνία, επειδή γνωρίζουμε τις δυσκολίες τις οικονομικές που υπάρχουν, θα το ανακοινώσουμε και επίσημα, θα στηρίξει οικονομικά μια καινοτόμο δράση η οποία θα είναι συλλογική και βιώσιμη. Εάν υπάρχουν νέοι άνθρωποι, οι οποίοι για διαφόρους λόγους δεν έχουν οικονομική βοήθεια για να μπορέσουν να υλοποιήσουν μια καινοτόμο δράση, η Ακαδημία θα τους στηρίξει στο 50% σε αυτή την πρωτοβουλία. Αυτή είναι η απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου και νομίζω ότι εάν όντως υπάρξει κάποια τέτοια πρωτοβουλία, θα είμαστε πάρα πολύ ευτυχείς να μπορέσουμε να συμβάλλουμε πρώτον για να βοηθήσουμε τα παιδιά στο πρόβλημα της ανεργίας που είναι πάρα πολύ μεγάλο και βέβαια να κρατήσουμε αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά μπορούν να βοηθήσουν και να ενισχύσουν τις τοπικές μας κοινωνίες. Στον ίδιο προβληματισμό, και είμαι στην ευχάριστη θέση να το ανακοινώσω σήμερα και να μην το διαβάσετε αύριο στις εφημερίδες, η εκδήλωση που έγινε χθες εδώ στην Ακαδημία με θέμα το ενεργειακό μέλλον της Κρήτης
αποφασίστηκε μεταξύ άλλων στο τέλος να γίνει η πρώτη η εταιρεία λαϊκής βάσης για την ενέργεια. Δεν μπαίνω σε αυτή τη στιγμή ούτε στο νομικό καθεστώς, ούτε και στο πλαίσιο μέσα στο οποίο θα αναπτυχθεί αυτή η εταιρεία. Θα τα πούμε εξάλλου διεξοδικά πολλές φορές και στο Καστέλιο που αποφασίστηκε να γίνει η πρώτη συνάντηση. Αυτό όμως σαν γεγονός το οποίο σε μια εποχή όπου πραγματικά υπάρχει ανάγκη συλλογικότητας, δημιουργικότητας και κοινωνικής συνοχής, είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να γίνει μπροστά στις μεγάλες επενδυτικές προσπάθειες που γίνονται από το εξωτερικό, που ξένους επενδυτές και δυστυχώς επελατικά, ως επέλαση, επειδή έχουν τα χρήματα, διαβρώνουν και τις τοπικές κοινωνίες και την κριτική γη, αλλά πολύ δε περισσότερο τη συνείδηση των ανθρώπων. Και ότι διαβρώνεται η συνείδηση πάνω από των πολιτών της Κρήτης, δεν χρειάζεται να το πούμε, το ξέρουν πάρα πολύ καλά τι γίνεται η πολιτιστική σύλλογη. Με αυτές έτσι τις σύντομες σκέψεις, ένας νέος προβληματισμός που ξεκινάει από την Κρήτη, από το νοτιότερο σημείο της Ευρώπης που είναι η Κάποδος και η Κρήτη μας, μέσα στο μύθο της Αριάνδης, όπου εάν πάει κανείς και στις Βρυξέλλες και στο Στρασβούργο, βλέπει εκεί να είναι μπροστά του αυτός ο μύθος, στις χιλιάδες ανθρώπους που εργάζονται και βγάζουν αυτά τα προγράμματα, όπως είναι το Erasmus Plus, που συμμετείχα και εγώ σε αυτή τη διαδικασία. Είναι πράγματι σημαντικό να το γνωρίσουμε, να δούμε τις δυνατότητες τις οποίες μας παρέχει και να δούμε τι μπορούμε πράγματι να κάνουμε συλλογικά πλέον και σε επίπεδο ευρωπαϊκό, μοιράζοντας ο ένας τις εμπειρίες του άλλου για θέματα τα οποία αφορούν την τοπική κοινωνία και την νεολαία. Γι' αυτό λοιπόν περνάμε αμέσως στην ομιλήτρια, την κυρία Νατάσα Δεδούση, υπεύθυνη πληροφόρησης και επικοινωνίας της Εθνικής Μονάδας Συντονισμού Erasmus για τον τομέα νεολαία, θεσμήματος νεολαίας και διαβίου μάθησης, και θα την ευχαριστούμε και καλωσορίζουμε και είμαστε γεμάτοι ενθουσιασμό με ανοιχτά τα αυτιά και την ψυχή μας να την ακούσουμε. Καλησπέρα. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας ευχαριστήσω πολύ για την πρόσκληση και για την πρωτοβουλία της ΕΠΟΦΕΚ να μιλήσουμε για το Erasmus Plus. Θα προσπαθήσω σύντομα να σας περιγράψω το νέο πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το 2014, για την περίοδο 2014-2020, το Erasmus Plus, για τον τομέα της νεολαίας. Και στο τέλος θα πω κάποια πράγματα για το δίκτυο Eurodesk, που ουσιαστικά είναι ένα εργαλείο το οποίο βοηθάει τους ενδιαφερόμενους να συμμετέχουν στο Erasmus Plus. Το Erasmus Plus αποτελεί το νέο ενοποιημένο πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τους τομείς της εκπαίδευσης, της κατάρτισης, της νεολαίας και του αθλητισμού. Γενικός στόχος του προγράμματος είναι η βελτίωση δεξιοτήτων και της απασχολησιμότητας και ο εξυγχρονισμός των συστημάτων εκπαίδευσης, κατάρτισης και νεολαίας. Μέσω του Erasmus Plus αναμένεται 4 εκατομμύρια Ευρωπαίοι να αποφεληθούν από το πρόγραμμα. 500.000 νέοι να συμμετέχουν σε ανταλλαγές και σε προγράμματα Ευρωπαϊκής Εθελοντικής Υπηρεσίας. Ο συνολικός προϋπολογισμός του προγράμματος είναι 14,7 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ 4 εκατομμύρια ευρώ είναι ο προϋπολογισμός για τον τομέα της νεολαίας στην Ελλάδα. Οι στόχοι του προγράμματος είναι η βελτίωση των ικανοτήτων και των δεξιοτήτων των νέων, η συμμετοχή των νέων στη δημοκρατική ζωή της Ευρώπης αλλά και την αγορά εργασίας, η ενεργό συμμετοχή των νέων στα κοινά, στον διαπολιτισμικό διάλογο, την κοινωνική ένταξη και την αλληλεγγύη. Είναι η βελτίωση της ποιότητας της εργασίας στον τομέα της νεολαίας, η ανάπτυξη μιας πολιτικής για την νεολαία και η ενίσχυση του ρόλου των εργαζομένων και των οργανώσεων στον τομέα της νεολαίας.
Το πρόγραμμα Erasmus Plus χωρίζεται σε 3 βασικές δράσεις. Η πρώτη βασική δράση, η βασική δράση 1, αναφέρεται στην κινητικότητα των ατόμων στον τομέα της εκπαίδευσης, της κατάρτισης και της νεολαίας. Η βασική δράση 2 αναφέρεται στις στρατηγικές συμπράξεις και η βασική δράση 3 στο διαρθρωμένο διάλογο. Η βασική δράση 1, όπως είπαμε και νωρίτερα, αναφέρεται στη μαθησιακή κινητικότητα των ατόμων. Για τον τομέα της νεολαίας χαρακτηριστικά, μέσω της βασικής δράσης αυτής μπορούν να υλοποιηθούν ανταλλαγές νέων, ευρωπαϊκή εθελοντική υπηρεσία, αλλά και σχέδια κινητικότητας ατόμων που δραστηριοποιούνται στον τομέα της νεολαίας. Σε όλο το πρόγραμμα μπορούν να συμμετέχουν φορείς, σύλλογοι, μη κυβερνητικοί, μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί, κοινωνικές επιχειρήσεις, δημόσιοι φορείς, άτυπες ομάδες νέων, περιφερειακές δομές και επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στον τομέα της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Τώρα στο περιεχόμενο του προγράμματος. Συγκεκριμένα για τις ανταλλαγές νέων. Τι είναι οι ανταλλαγές νέων? Μία ανταλλαγή νέων είναι όταν νέοι από διαφορετικές χώρες συναντιούνται και ανταλλάσσουν ιδέες και απόψεις πάνω σε μία θεματική κοινού ενδιαφέροντος. Στόχος της δράσης είναι οι νέοι να εξερευνήσουν πολιτισμούς, να αναπτύξουν κοινωνικές δεξιότητες και να μάθουν να λειτουργούν σε ομάδες. Ουσιαστικά, μία ομάδα από εδώ μπορεί να βρει μία ομάδα από το εξωτερικό και να περάσουν κάποιες μέρες μαζί και μέσω κάποιων εργαστηρίων, κάποιων ομάδων εργασίας, κάποιων διαδραστικών παιχνιδιών, επισκέψεων, συζητήσεων, πάνω σε μια θεματική που να τους ενδιαφέρει, όπως μπορεί να είναι ο πολιτισμός, μπορεί να είναι το περιβάλλον, μπορεί να είναι το θέατρο, μπορεί να είναι οι δημοκρατικοί θεσμοί. Βρίσκουν κάτι κοινό, συναντιούνται και κάνουν διάφορα εργαστήρια, διάφορες συζητήσεις πάνω σε μια θεματική. Μπορεί αυτή η ανταλλαγή να έχει διάρκεια από 5 μέχρι 21 μέρες. Οι συμμετέχοντες πρέπει να είναι νέοι, όπως ορίζονται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, δηλαδή μέχρι 30 ετών, και μπορούν να συμμετέχουν από 16 άτομα έως 60 άτομα. Μία άλλη δράση του προγράμματος είναι η Ευρωπαϊκή Εθελοντική Υπηρεσία, το EVS. Είναι ίσως το πιο γνωστό πρόγραμμα μέσω του Erasmus Plus. Ουσιαστικά προσφέρει τη δυνατότητα σε νέους να ζήσουν στο εξωτερικό και να εργαστούν εθελοντικά. Έχει διάρκεια 2 έως 12 μήνες. Οι νέοι που μπορούν να συμμετέχουν είναι ηλικίας 17 έως 30 ετών. Υπάρχουν εκατοντάδες προγράμματα στην Ευρώπη που νέοι μπορούν να συμμετέχουν και όλο αυτό γίνεται μέσω κάποιων φορέων, κάποιων οργανισμών, μέσω δήμων, σχολείων, νηπιαγωγείων, οι οποίοι είναι πιστοποιημένοι εκ των προτέρων από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Δηλαδή, ένας νέος ο οποίος ενδιαφέρεται να ζήσει στο εξωτερικό και να εργαστεί στο εξωτερικό, έστω και εθελοντικά για κάποιο διάστημα, μπορεί μέσω του Erasmus Plus να το κάνει, μπορεί να ζει σε μια χώρα της προτίμησής του, να διαλέξει τι πρόγραμμα θέλει να κάνει και με τα έξοδα που του καλύπτονται να περάσει κάποιο διάστημα και να εργαστεί ως εθελοντής. Τα έξοδα τα οποία καλύπτονται στον εθελοντή είναι οι μετακινήσεις του, η διαμονή του, η διατροφή του, ο εθελοντής είναι ασφαλισμένος, παίρνει μηνιαίως κάποιο pocket money, το οποίο είναι ένα συμβολικό ποσό για κάποια βασικά του έξοδα, και κατά τη διάρκεια του EVS, της Ευρωπαϊκής Εθελοντικής του Υπηρεσίας, μπορεί να μάθει μία γλώσσα της επιλογής του. Κάποια παραδείγματα EVS είναι κάποιοι νέοι εργάζονται εθελοντικά σε κάποια κέντρα νέων. Κάποιοι νέοι εργάζονται σε μη κυβερνητικές οργανώσεις που ασχολούνται με τα ζώα, με το περιβάλλον. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πλήθος φορέων που υποδέχονται εθελοντές EVS. Είναι μια μοναδική εμπειρία για τον κάθε νέο που θα αποφασίσει να το κάνει και σίγουρα ανοίγουν πολύ οι ορίζοντές του.
όλα τα έξοδα του είναι καλυμμένα. Υπάρχει μια συνεχής υποστήριξη και από τον φορέα που θα είναι υπεύθυνος στην Ελλάδα για αυτόν, αλλά και για τον φορέα που θα τον υποδεχτεί. Γνωρίζει εκ των προτέρων τα πάντα, πού θα μένει, με πόσους εθελοντές θα μείνει, πώς θα γίνεται η διατροφή του, πόσες ώρες θα εργάζεται, πού θα εργάζεται, τι ακριβώς θα κάνει. Αυτά για το ιδέες. Μία άλλη δράση του Erasmus Plus αφορά την κινητικότητα των ατόμων που δραστηριοποιούνται στον τομέα της νεολαίας. Αφορά δηλαδή την κινητικότητα των youth workers. Στόχος της δράσης αυτής είναι η ανάπτυξη των δεξιοτήτων των youth workers. Και αυτό μπορεί να γίνει μέσω διάφορων σεμιναρίων που θα υλοποιήσουν οι ίδιοι, μέσω κάποιων επισκέψεων μελέτης, καταρτήσεων, μέσω κάποιων content making events ή κάποιων job shadowings. Μπορεί να έχει διάρκεια αυτό το σεμινάριο που θα κάνουν από 2 ημέρες έως 2 μήνες. Σε αυτή τη δράση δεν υπάρχουν ηλικιακά όρια, όπως υπάρχουν στις 2 προηγούμενες, και μπορούν να συμμετέχουν έως και 50 νέοι, αλλά και 50 άνθρωποι, 50 άτομα. Η βασική δράση 2 του Erasmus Plus αφορά την συνεργασία των ατόμων και των φορέων για την καινοτομία και την ανταλλαγή καλών πρακτικών. Στόχος αυτής της δράσης είναι η συνεργασία και η δικτύωση στην ποιότητα και την καινοτομία, την ανταλλαγή καλών πρακτικών, την ανάπτυξη, αναγνώριση και επικύρωση δεξιοτήτων και την επιχειρηματικότητα. Χωρίζεται σε 2 δράσεις: τις στρατηγικές συμπράξεις των φορέων στον ίδιο τομέα και τις στρατηγικές συμπράξεις με φορείς άλλων τομέων. Δηλαδή, μπορούν 2 φορείς οι οποίοι ασχολούνται με τον τομέα της νεολαίας να κάνουν μια στρατηγική σύμπραξη, αλλά μπορούν και φορείς οι οποίοι ασχολούνται και με την νεολαία, αλλά και με το κομμάτι της εκπαίδευσης ή με το κομμάτι της κατάρτισης, να συνεργαστούν και να κάνουν από κοινού ένα πρόγραμμα. Κάποια παραδείγματα συμπράξεων είναι οι διακρατικές πρωτοβουλίες νέων, οι ανταλλαγές καλών πρακτικών και οι δραστηριότητες για την προώθηση της καινοτομίας στην εργασία στον τομέα της νεολαίας. Έχει διάρκεια 6 μήνες έως 2 χρόνια. Πρέπει να συμμετέχουν τουλάχιστον 2 οργανισμοί από 2 διαφορετικές χώρες του προγράμματος, ενώ και σε αυτήν την δράση δεν υπάρχουν ηλικιακά όρια. Οι διακρατικές πρωτοβουλίες νέων, που είναι μία στρατηγική σύμπραξη. Εδώ μιλάμε για 2 οργανώσεις ή 2 ομάδες από 2 χώρες του προγράμματος, από 2 ευρωπαϊκές χώρες. Βασικό χαρακτηριστικό της διακρατικής πρωτοβουλίας είναι η έμφαση στη δημιουργικότητα και την ικανότητα ανάληψης πρωτοβουλειών. Οι πρωτοβουλίες νέων δημιουργούνται, διαμορφώνονται και υλοποιούνται από τους ίδιους τους συμμετέχοντες. Δηλαδή, οι ίδιοι συμμετέχοντες έχουν μία ιδέα, οι ίδιοι την αναπτύσσουν, οι ίδιοι γράφουν την αίτηση, αλλά και την υλοποιούν. Μπορεί αυτό να αφορά σε δημιουργία δικτύων από επιχειρήσεις κοινωνικού χαρακτήρα, οργανισμούς, σωματεία και μη κυβερνητικές οργανώσεις. Διακρατικές πρωτοβουλίες νέων μπορεί να αφορούν σε δράσεις που ωφελούν τις τοπικές κοινωνίες. Δηλαδή, μια δράση μπορεί να αφορά ευάλωτες ομάδες όπως τη μετανάστες, ηλικιωμένους, μειονότητες, αλλά και καλλιτεχνικές και πολιτιστικές εκδηλώσεις. Ουσιαστικά είναι οποιαδήποτε ιδέα έχουν οι νέοι που όταν θα την υλοποιήσουν, το προϊόν που θα υλοποιήσουν να έχει κάποιον αντίκτυπο στο κοινωνικό σύνολο. Και όλα αυτά με τη συμμετοχή ομάδων από άλλες χώρες. Μπορεί να αφορά μια εκστρατεία ενημέρωσης για το πώς μπορούν οι νέοι με αναπηρία να συμμετέχουν στο θέατρο. Μπορεί να αφορά κάποια εκστρατεία ή κάποιο θεατρικό που να έχει κάτι το καινούριο. Να είναι μια πρωτότυπη ιδέα, την οποία σε συνεργασία με φορείς από το εξωτερικό θα μπορέσουν από κοινού να την υλοποιήσουν και να έχει κάποιο αποτέλεσμα στο κοινωνικό σύνολο. Η τρίτη βασική δράση αφορά το διαρθρωμένο διάλογο.
είναι οι συνεδριάσεις μεταξύ νέων και υπευθύνων για τη λήψη αποφάσεων στον τομέα της νεολαίας. Στόχος αυτής της δράσης είναι η προώθηση της ενεργού συμμετοχής των νέων στις δημοκρατικές δομές. Μπορεί να αφορά σε εθνικές συναντήσεις, σε διακρατικά σεμινάρια και σε διαβουλεύσεις. Κάποια παραδείγματα projects που μπορεί να υλοποιηθούν μέσω αυτής της δράσης είναι προσομοιώσεις οργάνων, κάποια σεμινάρια και κάποιες συναντήσεις πάνω στο δομημένο διάλογο, στην Ευρωπαϊκή Στρατηγική για την Νεολαία και στην Πολιτική για την Νεολαία. Σε αυτή τη δράση μιλάμε για την ιδιότητα του Ευρωπαίου πολίτη. Μιλάμε για τους νέους οι οποίοι προσπαθούν να μάθουν για την Ευρώπη, να μάθουν για τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να έρθουν σε επαφή με άλλους νέους και να ανταλλάξουν απόψεις και όλα αυτά με τη συμμετοχή, όχι όμως μόνο των νέων, με τη συμμετοχή και των υπευθύνων για τη λήψη αποφάσεων. Δεν συμμετέχουν μόνο νέοι, συμμετέχουν και οι δήμοι, αντιπρόσωποι των δήμων, της περιφέρειας. Υπάρχει δηλαδή μία